Πάμε τώρα να δούμε στους άντρες την πρώτη σειρά στα 400 μέτρα των ανδρών. Λοιπόν, σε αυτή την σειρά έχουμε 6 όπως πάντα αθλητές. Σταματελόπουλος στον πρώτο διάδρομο της Δοδόνης Ιωαννίνων. Στον δεύτερο διάδρομο ο Άρης Ξουφαρίδης του Παναθηναϊκού. Στον τρίτο διάδρομο είναι ο Γιώργος Γιαλιτάκης του Όφη. Λοιπόν, και μετά τον Γιαλιτάκη έχουμε τον Παπαδόπουλο, αθλητή του Ολυμπιακού, 24 ετών, είδατε τις επίδοσεις του, 49-77. Ο Παπαδάκης του Παναθηναϊκού τρέχει σε αυτή τη σειρά, ένας αθλητής 24 ετών, με αυτές τις επιδόσεις 49-78. Και ο Σωτήρης Ιακωβάκης του Ολυμπιακού Πειραιά, αδερφός του Περικλή Ιακωβάκη, και αυτός πολύ καλός αθλητής. 400 μέτρα με εμπόδια κάνει και εκείνος. Αυτό είναι το αγώνισμά του. Εδώ θα προσπαθήσει να επιτύχει μια καλή επίδοση στα 400 μέτρα, τα απλά. Το όριο για τη συμμετοχή στους πανευρωπαϊκούς αγώνες είναι 47-15. Ο Ιακωβάκης έχει σημειώσει εφέτος 48-87, που είναι η καλύτερη επίδοση από όσους έχουν τρέξει στην Ελλάδα αυτό το αγώνισμα. Ο Ιακωβάκης τρέχει στην εξωτερική, Σταματελόπουλος από την εσωτερική, Ξουφαρίδης, Γιαλιτάκης, Παπαδόπουλος, Παπαδάκης και Ιακωβάκης. Είμαστε στο λάβετε θέσεις. Ο αφέτης του ζήτησε να σηκωθούν από τους βατήρες. Έχουμε αρκετές... Αποδεικνύει σε όλους τους φετινούς του αγώνες. 400 μέτρα. Ιακωβάκης από την εξωτερική είναι το φαβορί για την πρώτη θέση. Έχει την καλύτερη επίδοση από όλους όσους συμμετέχουν. Ο Σωτήρης Ιακωβάκης. Και πάει πάρα πολύ δυνατά ο Ξουφαρίδης από την εσωτερική, από το δεύτερο διάδρομο, ο αθλητής του Παναθηναϊκού. Ο Σωτήρης θα προσπαθήσει και εδώ θα μπει στην εσωτερική. 22-97 είναι το πέρασμά του στα 400 μέτρα, έχοντας πίσω του τον Ξουφαρίδη και από πίσω τον Σταματελόπουλο και πιο πίσω τους υπόλοιπους αθλητές. Ο Σωτήρης Ιακωβάκης διατηρείται στην πρώτη θέση, είναι στο βιράζ. Έρχεται πολύ δυνατά ο Σταματελόπουλος να περάσει το Ξουφαρίδη πάνω στο βιράζ. Είναι δύσκολο. Πάμε λοιπόν τελευταία μέτρα της κούρσας και ο Σωτήρης κάνει 48-77, που είναι ατομικό ρεκόρ για εκείνον, με πολύ καλό τον Παπαδόπουλο. Είναι καλός ο αριθμός συνολικά των αλμάτων που έχει κάνει για να φτάσει στην δεύτερη υπέρβαση μέσα στον ίδιο αγώνα. Και εδώ ο Σωτήρης Ιακωβάκης που έκανε τη δική του υπέρβαση σε αυτή την κούρσα που βλέπουμε τα τελευταία μέτρα. Και κατέκτησε την πρώτη θέση με χρόνο 48-77, που είναι ατομικό του ρεκόρ στον κλειστό στίβο για φέτος. Το οριστικό. Είδαμε, θα περιμένουμε και την επόμενη σειρά.